η Σωτηρία Αντωνοπούλου και μαζί με τους συνεργάτες μου έχουμε φτιάξει την Καίος Πολιτισμός, ένα πολιτιστικό φορέα, ο οποίος έχει στόχο την διατήρηση και την διάδοση της φυσικής και της πολιτιστικής κληρονομιάς της Καίας. Οργανώνουμε διάφορες εκθέσεις, εργαστήρια και άλλες πολιτιστικές δραστηριότητες που στόχο έχουν να προβάλλουν την πλούσια κληρονομιά που έχει η ίδια. Η Καία έχει μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου. Είναι ένα νησί με πάρα πολύ ωραίο φυσικό τοπίο και πλούσια ιστορία που θα θέλαμε όλοι μας να την διατηρήσουμε και να την διαδώσουμε. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 70 η Τζιά είχε ονομαστεί το Μικρό Παρίσι, ακριβώς γιατί είχε αρχίσει να γίνεται ένας πυρήνας εδώ από πολύ γνωστούς καλλιτέχνες καθώς και διάφορους άλλους διανοούμενους. Στη χώρα βρίσκεται ένα από τα πιο σημαντικά μουσεία των Κυκλάδων. Υπάρχουν πάρα πολύ σημαντικά ευρήματα, μεταξύ των οποίων είναι και κάποια πύληνα γυναικεία αγάλματα. Έχουν βρεθεί γύρω στα 50 θραύσματα από αυτές τις κόρες, όπως τις ονομάζουμε, οι οποίες ήταν γυναικείες μορφές, οι οποίες στέκονταν ή χόρευαν. Προϊστορική εποχή, χρονολογούνται αυτές οι κόρες το 15ο αιώνα π.Χ. Αποφάσισα να φτιάξω τον οργανισμό αυτό, γιατί έτσι θα μπορέσουμε να διαδώσουμε αυτή την πλούσια ιστορία